Μπορεί να μην είναι δεσποινής. Παρακαλώ. Δεν μιλούσα σε εσάς, ένας φίλος μου ήταν απλά στο τηλέφωνο. Ξέρω ότι με βλέπεις και με ακούς. Δούλευα στα Mac. Θα απαντήσεις? Παρακαλώ. Μ' ακούτε? Παρακαλώ. Ναι, πείτε μου. Εδώ είμαστε. Τώρα μισό λεπτό. Προσφορές θέλουμε. Ωραία, οπότε είστε έτοιμοι, σκανάρετε. Δούλευα στα Mac. Εσάς τι μεροκάματο σας δίνουν εδώ τη μέρα? Εγώ δούλευα στις Καλαμαριάς. Ξέρω ότι μ' ακούς, γιατί δεν μου απαντάς? Αδερφέ, τι να πάρω. Πώς γίνεται να μου απαντάει ρε μαλάκα, γεννές? Ξέρω ρε βλάκα, αφού σαν βλάκας μιλάς. Συγγνώμη δεσποινής. Τι μου είπατε? Λέω ότι η φωνή σου είναι πάρα πολύ όμορφη. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Οκ. Οκ, Δεν είναι respect. πάνω από 60 κιλά. 60 κιλά. Ναι. Τι είναι αυτό, κακό? Τι είναι ρε μαλάκα, εγώ είμαι 60 κιλά. Να σε ρωτήσω κάτι, σ' αρέσουν οι αδύνατοι ή οι γυμνασμένοι? Θέλετε να παραγγείλετε? Ναι, θα παραγγείλουμε τώρα. Αν μου απαντήσεις αυτό θα σου παραγγείλω πιο γρήγορα όμως. Σ' αρέσουν οι αδύνατοι ή οι γυμνασμένοι, γρήγορα. Όσο... Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να απαντήσω. Πώς δεν μπορείς, δεν ξέρω ποια είσαι. Σαν ρομπότ μιλάει ρε αδερφέ. Κοίτα αυτό και απάντα Ρε γρήγορα. αδερφέ, δεν σε βλέπει. Βλέπει ρε, Σε ξέρω, βλέπει. έχει κάμερες εκεί, να το. Μας βλέπει. Τροκάνας. Σκάσε ρε βλάκα, τι λες στο χέρι μου. Έλα ρε μαλάκα, τελείωνε, Τι παρήγγειλε. λες το όνομά μου ρε βλάκα. Σιγά μα, τι θα μας πει. Εγώ είμαι ο Γιάννης πάντως, χάρηκα. Κόλλα ρε μπρο, υπάρχουν 1 εκατομμύριο Γιάννη. Γιάννης Αεράκης.